30 Οκτωβρίου του 1918 η συνθήκη ανακοχής του Μούδρου στη Λίμνο. Η ανακοχή αυτή υπογράφηκε μεταξύ αφενός του Βρετανού ναυάρχου Κάλθορπ εξ ονόματος της Αντάντ και αφετέρου των αντιπροσώπων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ουσιαστικά με την ανακοχή αυτή που συμφωνήθηκε στον όρμο του Μούδρου της Λίμνου τερματίστηκαν οι εχθροπραξίες στο μέτωπο της Μέσης Ανατολής που διεξάγονταν στο πλαίσιο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος είχε ξεκινήσει πριν από περίπου 4,5 χρόνια και είχε αφήσει πίσω του κατά προσέγγιση 18.600.000 νεκρούς. Ήδη από το καλοκαίρι του 18 η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχε απολέσει όλες τις κτήσεις στη Μέση Ανατολή και όλα προϊόνιζαν την νίκη των συμμάχων. Το Σεπτέμβριο του 18 λοιπόν ο Μέγας Βεζίρης, δηλαδή ο Πρωθυπουργός Ταλάτ Πασάτ, επισκέφθηκε το Βερολίνο και τη Σόφια για να βολιδοσκοπήσει τις προθέσεις των ισχυρότερων συμμάχων του. Εκεί διαπίστωσε ότι όχι μόνο ο πόλεμος είχε πλέον χαθεί, αλλά και πως ο κάθε ένας από τους συμμάχους του Σουλτάνου θα επιδίωκε να συνάψει ξεχωριστή συνθήκη ειρήνης με την Αντάντ ώστε να κερδίσει όσο το δυνατόν πιο ευνοϊκούς όρους. Ακολούθως ο Μέγας Βεζίρης απευθύνθηκε στην Ουάσιγκτον παρά το γεγονός ότι οι δύο χώρες, δηλαδή η Οθωμανική Αυτοκρατορία και οι Ηνωμένες Πολιτείες, δεν ήταν σε εμπόλεμη κατάσταση. Ο Ταλάτ ζήτησε τη συνδρομή του Προέδρου Βίλσον, διότι λίγους μήνες νωρίτερα ο Αμερικανός Πρόεδρος είχε καταρτήσει την περίφημη διακήρυξη των 14 σημείων, σύμφωνα με την οποία διατυπώνονταν οι αρχές για μια δίκαιη λήξη του πολέμου. Τότε ο Βίλσον ζήτησε τη συμβουλή της Μεγάλης Βρετανίας για το τι θα απαντούσε στον Ταλάτ, αλλά το Λονδίνο ποτέ δεν απάντησε στον Αμερικανό Πρόεδρο. Έτσι και εκείνος με τη σειρά του δεν απάντησε ποτέ στον Ταλάτ. Εν τω μεταξύ στις 29 Σεπτεμβρίου η Βουλγαρία υπέγραψε την εκεχηρία της Θεσσαλονίκης τερματίζοντας τις εχθροπραξίες με την Αντάντ. Τις διαπραγματεύσεις και την υπογραφή των όρων για την παράδοση της Βουλγαρίας ανέλαβαν αποκλειστικά οι Γάλλοι με επικεφαλή στον στρατηγό Λουί Φρανσέ Ντεσπέρι. Κατόπιν τούτων, στις 5 Οκτωβρίου, Τούρκοι διπλωμάτες συνάντησαν τον Βρετανό πρέσβη στην Αθήνα ζητώντας του ανακοχή. 3 ημέρες αργότερα τα συμμαχικά στρατεύματα που έδραβαν στη Μακεδονία και τη Βουλγαρία έλαβαν εντολή να προελάσουν προς την Κωνσταντινούπολη. Μετά από μία εβδομάδα ο Ταλάτ και σύσσωμη Οθωμανική κυβέρνηση παραιτήθηκε. Το σκεπτικό αυτών των παραιτήσεων ήταν ότι εάν η κυβέρνηση επί των ημερών της οποίας διεξήχθη ο πόλεμος παρέμενε στην εξουσία, τότε οι νικητές δύσκολα θα διαπραγματεύονταν ευνοϊκότερους όρους ενθηκολόγησης. Με άλλα λόγια, η κυβέρνηση που πολέμησε την Αντάντ ήταν το κόκκινο πανί για τους συμμάχους. Έτσι νέος Μέγας Βεζίρης ορίστηκε ο Αχμέτ Ζετ Πασάς. Αυτός 2 ημέρες μετά την ανάληψη των καθηκόντων του έστειλε τον εχμάλωτο Βρετανό στρατηγό Charles Townshend στους συμμάχους για να ζητήσει ανακοχή εκ μέρους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Έτσι το Βρετανικό Υπουργικό Συμβούλιο, όταν πληροφορήθηκε τη σχετική είδηση, ήταν πρόθυμο να διαπραγματευτεί μία συμφωνία. Οι πάγιοι όροι της συμφωνίας ήταν ότι το πρώτο μέλος που προσεγγίστηκε για ανακοχή έπρεπε να διεξάγει και τις διαπραγματεύσεις σύμφωνα με τους όρους που είχαν υπογράψει οι σύμμαχοι της Αντάντ. Τα κίνητρα για αυτή την ερμηνεία του συγκεκριμένου όρου της συμμαχίας δεν είναι απολύτως ξεκάθαρα. Ίσως και το λιγότερο πιθανό είναι οι Βρετανοί να παρερμήνευσαν τον εν λόγω όρο. Το πιθανότερο όμως ήταν ότι οι Βρετανοί ήθελαν να αποκόψουν τους Γάλλους από τις διαπραγματεύσεις. Ο πρώτος λόγος ήταν ότι οι Γάλλοι θα επέμεναν σε υπερβολικά σκληρές απαιτήσεις και ίσως η σύναψη της ανακοχής να αποτύχανε. Ο δεύτερος λόγος ήταν ότι οι Βρετανοί ήθελαν να αποκόψουν τους Γάλλους από τα εδαφικά λάφυρα που είχαν μεταξύ τους προσυμφωνηθεί εάν η συμμαχία επικρατούσε στον πόλεμο. Αυτά τα λάφυρα είχαν καθοριστεί μεταξύ των Αγγλογάλων με τη μυστική συμφωνία Σάιξπικο ήδη από το 1916. Έτσι το Βρετανικό Υπουργικό Συμβούλιο εξουσιοδότησε τον ναύαρχο Σόμερσετ Κάλθορπ να διεξάγει τις διαπραγματεύσεις με ρητό αποκλεισμό των Γάλλων από αυτές. Κατά αυτόν τον τρόπο οι Βρετανοί πρότειναν μία ανακοχή και όχι μία πλήρη συνθήκη ειρήνης, διότι μία συνθήκη ειρήνης θα απαιτούσε την έγκριση όλων των συμμαχικών εθνών και θα ήταν χρονοβόρα.
Οι διαπραγματεύσεις ξεκίνησαν την Κυριακή 27 Οκτωβρίου στο Βρετανικό θωρηκτό HMS Αγαμέμνων. Οι Βρετανοί αρνήθηκαν να δεκτούν τον Γάλλο αντινάβαρχο Ζάναμε, τον ανώτερο αξιωματικό του γαλλικού ναυτικού στην περιοχή, παρά την επιθυμία εκείνου να ενταχθεί και εκείνο στις συζητήσεις. Συνάμα, η Οθωμανική αντιπροσωπεία με επικεφαλής τον Υπουργό Ναυτιλιακών Υποθέσεων Ραούφ Μπέι ανέφερε ότι ήταν αποδεκτή η γαλλική απουσία, καθώς η Οθωμανική αντιπροσωπεία ήταν διαπιστευμένη να συζητήσει μόνο με τους Βρετανούς και όχι με τους Γάλλους. Αξίζει να σημειωθεί ότι και οι δύο πλευρές δεν γνώριζαν ότι οι άλλοι ήταν πραγματικά πολύ πρόθυμοι να υπογράψει μια συμφωνία και μάλιστα να εγκαταλείψει ορισμένους από τους στόχους της για να το πετύχει. Η Οθωμανική αντιπροσωπεία παρέδωσε στην αντίστοιχη Βρετανική έναν κατάλογο με 24 προτάσεις. Η βασική αξίωση των Οθωμανών ήταν να μην καταληφθούν τα οχυρά στα Δαρδανέλια και ο Βόσπορος να μην καταστεί ζώνη ελεύθερης διέλευσης. Οποιοδήποτε άλλο αίτημα των Βρετανών θα γινόταν αποδεκτό. Όμως οι Βρετανοί επιθυμούσαν να έχουν πρόσβαση στη Μαύρη Θάλασσα για να ενισχύσουν το πολεμικό μέτωπο στη Ρουμανία. Συνάμα, ο Πρωθυπουργός David Lloyd George ήθελε να συνάψει μια συμφωνία με τους Οθωμανούς όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, προτού οι Ηνωμένες Πολιτείες προλάβουν να παρέμβουν. Γενικότερα ο George ήταν περιφρονητικός για τον Αμερικανό πρόεδρο και ανυπομονούσε να διακανονίσει τη διαίρεση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας μεταξύ των Ευρωπαίων συμμάχων και να μην αναμειχθούν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Μάλιστα, σύμφωνα με τον πρώτο γραμματέα του Υπουργικού Συμβουλίου Μόρις Χάνκεϊ, εκείνη ακριβώς η στιγμή ήταν η καταλληλότερη για τη Βρετανία να αρπάξει το μερίδιό της από την Τουρκία και σε δεύτερο χρόνο να αρπάξει και τις γερμανικές αποικίες. Από την άλλη πλευρά, οι Οθωμανικές αρχές πίστευαν ότι ο πόλεμος ήταν χαμένος. Αυτό ίσως να ήταν και μια λανθασμένη αντίληψη. Οι Οθωμανοί είχαν ουσιαστικά νικήσει τους συμμάχους στην εκστρατεία της Καλύπολης. Το ρωσοτουρκικό μέτωπο του Καυκάσου είχε καταρρεύσει μετά από την ανατροπή του Τσάρου και τη διάλυση της Τσαρικής Αυτοκρατορίας, οπότε οι Τούρκοι ανακατέλαβαν ορισμένες περιοχές, κυρίως της Αρμενίας. Μόνο η Μέση Ανατολή είχε χαθεί για την Οθωμανική Αυτοκρατορία μετά από την Επανάσταση των Αράβων, που αυτοί είχαν υποκινηθεί και στηριχθεί από τους Βρετανούς. Το σκεπτικό λοιπόν της προηγούμενης Οθωμανικής κυβέρνησης ήταν η στρατιωτική ενίσχυση του μετώπου της Μέσης Ανατολής με τη μεταφορά Οθωμανικών στρατευμάτων από τον Κάφκασο για την κατάπνιξη της Αραβικής Επανάστασης. Αυτό όμως το σχέδιο δεν υλοποιήθηκε ποτέ. Εάν συνέβαινε κάτι τέτοιο, πιθανότατα οι αντάρτες του Κεμάλ όχι μόνο δεν θα ενδυναμώνονταν, αλλά τουναντίον ίσως και να διαλύονταν, αφού η αυτοκρατορία θα παρέμενε ισχυρή. Όλα αυτά όμως παραμένουν σενάρια. Οι Βρετανοί έβαλαν όρους αρκετά σκληρούς αλλά όχι εξοντωτικούς για να μην αντιδράσουν οι Οθωμανοί, δίχως να γνωρίζουν ότι οι Οθωμανοί θα αποδέχονταν ακόμη και πιο ταπεινωτικούς όρους προκειμένου να σταματήσει ο πόλεμος. Αντιστοίχως, οι Οθωμανοί δεν απέτησαν καλύτερους όρους παράδοσης, νομίζοντας λανθασμένα ότι ο πόλεμος ήταν σίγουρα χαμένος και πως οι Βρετανοί δεν θα υποχωρούσαν επιδιώκοντας την ολοκληρωτική καταστροφή της αυτοκρατορίας. Η πραγματικότητα όμως ήταν ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία σχεδόν σίγουρα θα ητάτω, αλλά θα μπορούσε να διεκδικήσει καλύτερους όρους συνθηκολόγησης. Το αποτέλεσμα ήταν το αρχικό σχέδιο που εκπονήθηκε από τους Βρετανούς να γίνει αποδεκτό και σε μεγάλο βαθμό αμετάβλητο από την Οθωμανική αντιπροσωπεία. Τελικά στις 30 Οκτωβρίου του 1918 και πάνω στο θωρηκτό Αγαμέμνων, στο λιμάνι του Μόδρου της Λίμνου, ο Οθωμανός Υπουργός Ναυτιλιακών Υποθέσεων Ραούφ Μπέι και ο Βρετανός ναύαρχος Σόμαρς Κάλθορπ υπέγραψαν ανακοχή. Αυτή τέθηκε σε ισχύ το μεσημέρι της επόμενης ημέρας. Η ανακοχή του Μούδρου περιελάμβανε 25 όρους. Επιγραμματικά με τη συμφωνία αυτή αποφασίστηκε η κατάπαυση του πυρός μεταξύ της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και των δυνάμεων της Αντάντ, μεταξύ των οποίων συγκαταλεγόταν και η Ελλάδα.
καθώς και η παράδοση σχεδόν του συνόλου των Οθωμανικών στρατιωτικών και ναυτικών δυνάμεων. Ουσιαστικά λοιπόν η Οθωμανική Αυτοκρατορία τέθηκε στη διάθεση των νικητών. Επιπλέον με τη συμφωνία αυτή τα στενά των Δαρδανελίων και του Βοσπόρου άνοιξαν και ο διάπλος τους κατέστη ελεύθερος για όλα τα πλοία, πολεμικά και εμπορικά των συμμάχων. Συνάμα συμφωνήθηκε η απελευθέρωση όλων των συμμάχων εχμαλώτων πολέμου και όλο το σπουδαία στρατηγική σημασία σιδηροδρομικό δίκτυο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας τέθηκε υπό την εποπτεία των συμμάχων. Όμως ο πιο ταπεινωτικός, ο πιο διφορούμενος και ο πιο επικίνδυνος όρος ήταν η παραχώρηση του δικαιώματος στους συμμάχους να καταλάβουν στρατιωτικά οποιοδήποτε οθωμανικό έδαφος σε περίπτωση αταξίας. Οι Γάλλοι διαμαρτυρήθηκαν έντονα για τις μονομερείς αποφάσεις των Βρετανών όσον αφορά τον τρόπο κατάρτισης των όρων της ανακοχής. Η απάντηση των Βρετανών όμως μέσω του ίδιου του Πρωθυπουργού ήταν ότι παρομοίως και οι Γάλλοι είχαν πράξει με τους Βούλγαρους στην εκεχηρία της Θεσσαλονίκης μόλις λίγες ημέρες νωρίτερα. Μάλιστα ο Τζόρτζ αντέτεινε ότι η Μεγάλη Βρετανία και η Τσαρική Ρωσία είχαν διεξαγάγει τις περισσότερες μάχες εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ενώ οι Γάλλοι και οι Ιταλοί τις λιγότερες, οπότε το Παρίσι δεν θα έπρεπε να έχει αυξημένες απαιτήσεις. Μετά από την υπογραφή της ανακοχής, η Οθωμανική κυβέρνηση προπαγάνδησε στον τουρκικό λαό ότι οι όροι ήταν πολύ πιο επίοικείς από ό,τι ήταν στην πραγματικότητα. Έτσι, όταν οι νικητές άρχισαν να επιβάλλουν τους πραγματικούς όρους της ανακοχής, οι Τούρκοι θεώρησαν ότι οι σύμμαχοι παραβίαζαν τα συμπεφωνημένα. Τότε η λαϊκή δυσαρέσκεια μετατράπηκε σε οργή και ακόμα περισσότερα αεροί Τούρκοι ενίσχυσαν τις αντάρτικες ομάδες του Κεμάλ, ενώ ο Σουλτάνος θεωρήθηκε αν όχι προδότης, σίγουρα ανίκανος να προασπίσει τα συμφέροντα της αυτοκρατορίας. Τα τρία βασικά απότοκα της ανακοχής του Μούδρου ήταν τα εξής. Πρώτον, η Μεγάλη Βρετανία επικράτησε πολιτικά τόσο επί των συμμάχων όσο και επί της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας σε τέτοιο βαθμό που η Γαλλία και η Ιταλία έδειξαν έκδηλα τη δυσαρέσκειά τους. Αυτό βραχυπρόθεσμα φάνηκε στην αλλαγή πολιτικής των τελευταίων με την άμεση υποστήριξη των Τούρκων εθνικιστών ανταρτών. Με αυτόν τον τρόπο οι Γάλλοι και οι Ιταλοί προσπάθησαν να κερδίσουν νέες διευρυσμένες ζώνες επιρροής στην Εγγύης Ανατολή. Ουσιαστικά λοιπόν η Μεγάλη Βρετανία φάνηκε ότι ήθελε να έχει την πρωτοκαθεδρία στρέφοντας το ενδιαφέρον της προς τη Μέση Ανατολή. Άλλωστε η Ρωσική Αυτοκρατορία δεν υφίστατο πλέον και η νυν Ρωσίας παρασώταν από τον εμφύλιο πόλεμο. Επίσης η Αυστρο-Ουγγαρία είχε διαλυθεί και η Γερμανία που κυριαρχούσε στην κεντρική Ευρώπη είχε πλέον ιτηθεί. Επομένως η Μεγάλη Βρετανία φιλοδοξούσε να καταστεί κάτι αντίστοιχο σαν την προπολεμική Γερμανία στην κεντρική Ευρώπη. Το δεύτερο απότοκο της ανακοχής του Μούδρου ήταν η πλήρης διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτό σήμαινε ότι είτε νέες εγχώριες δυνάμεις θα αναφύονταν για να καλύψουν με βίαιο τρόπο το κενό εξουσίας, είτε ότι οι νικητές θα προσπαθούσαν να αρπάξουν ό,τι πολυτιμότερο διέθετε η Αυτοκρατορία. Τελικά συνέβησαν και τα δύο. Από τα πολύτιμα αποκτήματα προερχόμενα από την Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν ο έλεγχος των διαφόρων γεωστρατηγικών θέσεων, όπως ήταν τα στενά των Δαρδανελίων και του Βοσπόρου, οι οδοί προς τα πετρέλαια της Μέσης Ανατολής, οι διόρυγα του Σουέζ που ήδη εμπορικά εκμεταλλεύονταν από τους Βρετανούς και άλλα. Πλέον οι σύμμαχοι θα μπορούσαν να κυριεύσουν όποιο σημείο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ήθελαν, δίχως πρώτα να έχουν έρθει σε συνεννόηση με την Οθωμανική κυβέρνηση. Θα πρέπει δε να σημειωθεί ότι το Αιγαίο και η Μικρά Ασία, που πρωτίστως ήθελαν οι Έλληνες, καθόλου δεν ενδιέφεραν τους συμμάχους, παρά μόνο τους Ιταλούς και κυρίως στα νότια του Αιγαίου. Αυτός ήταν και ένας από τους δύο βασικούς λόγους που οι Βρετανοί παραχώρησαν την ευρύτερη περιοχή της Σμύρνης στους Έλληνες, δηλαδή η παρεμπόδιση της Ιταλικής επεκτατικής πολιτικής. Ο δεύτερος λόγος της ελληνικής στρατιωτικής παρουσίας στη Σμύρνη, που είχε συμφωνηθεί με την Αντάντ, ήταν η διάλυση των τουρκικών εθνικιστικών ομάδων του Κεμάλ.
Στην Ελλάδα η απόφαση του ελληνικού στρατού και η τοποθέτηση ύπατου αρμοστή στη Σμύρνη παρουσιάστηκε σαν από την κυβερνητική προπαγάνδα σαν εδαφική επέκταση της χώρας με το περίφημο μεγαλοειδεατικό ρητό της Ελλάδας των 2 υπήρων και των 5 θαλασσών. Ωστόσο, κάτι τέτοιο δεν διατυπώθηκε ρητός, ούτε υπονοήθηκε από τους συμμάχους ή από τη διεθνή κοινότητα. Αντιθέτως, σχετικά με την ελληνική στρατιωτική παρουσία στη Σμύρνη, ο Πρωθυπουργός της Γαλλίας Ζορζ Κλεμανσό, κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης του Ανώτατου Συμβουλίου το Μάιο του 19, είχε αναφέρει αυτολεξί το εξής: «Δεν πρόκειται περί απόφασης που προδικάζει την τύχη της Σμύρνης. Δεν επιδιώξαμε να δοθεί η αδίποτε ένδειξη περί εδαφικής διανομής». Ακολούθως τον Νοέμβριο του 19, δηλαδή ένα χρόνο αργότερα, πάλι ο Κλεμανσό σε μια επιστολή του προς τον Έλληνα Πρωθυπουργό Ελευθέριο Βενιζέλο ανέφερε: «Η de facto κατοχή της Σμύρνης και της περιοχής της ουδέ νέο δικαίωμα συνιστά για το μέλλον. Πρόκειται απλώς περί προσωρινού μέτρου που καθόλου δεν περιορίζει την ελευθερία της συνδιάσκεψης για την εκ νέου ρύθμιση του ανατολικού ζητήματος βάσει των νέων δημιουργουμένων προβλημάτων». Γενικότερα όμως η πολιτική απόφαση του Ανώτατου Συμμαχικού Συμβουλίου Ασφαλείας περί απόβασης του ελληνικού στρατού στη Σμύρνη προκάλεσε πολλές αντιδράσεις προερχόμενες από το ίδιο το εσωτερικό των χωρών των μεγάλων δυνάμεων. Ενδεικτικά αναφέρεται η στάση του Βρετανίου Υπουργού Στρατιωτικών Winston Churchill, που ήταν αντίθετος με την ελληνική απόβαση στη Σμύρνη, χαρακτηρίζοντάς την θανατηφόρο βήμα και μοιραίο γεγονός. Αντιστοίχως, ο πρόεδρος της Γαλλίας Ανρί Πουανκαρέ χαρακτήρισε την ελληνική στρατιωτική παρουσία στη Σμύρνη ως σοβαρό σφάλμα. Η τρίτη βασική απόρρεια της ανακοχής του Μούδρου είχε να κάνει με τον ελληνισμό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Για πρώτη φορά μετά από αιώνες οι ελληνικοί πληθυσμοί άρχισαν να ονειρεύονται την ελευθερία τους, είτε μέσω της ένωσης των τόπων τους, κυρίως οι πληθυσμοί πλησίων της Αιγαιακής ακτής της Μικράς Ασίας, είτε μέσω της ανεξαρτησίας τους, όπως ήταν οι Πόντιοι. Όμως, σε αρκετές περιπτώσεις αυτός ο ενθουσιασμός εξελίχθηκε σε αντεκδίκηση, κυρίως από τους κατάφορα αδικημένους προς τα κατώτερα και πιο ευάλωτα στελέχη της πρώην Οθωμανικής διοίκησης. Αυτή η εκδίκηση εντάθηκε κυρίως μετά από την απόβαση του ελληνικού στρατού στη Σμύρνη. Οι εξελίξεις μετά από την ανακοχή του Μούδρου ήταν καταιγιστικές. 11 ημέρες αργότερα η γερμανική αντιπροσωπεία υπέγραψε ανακοχή μέσα στο προσωπικό βαγόνι του Γάλλου στρατηγού Φερδινάνδου Φως, που είχε σταθμεύσει στο δάσος της Κομπιένης. Την επομένη, στις 12 Νοεμβρίου, η Κωνσταντινούπολη καταλήφθηκε από τους συμμάχους με τη συμμετοχή και ελληνικών δυνάμεων. Ακολούθησαν διαδοχικές συνδιασκέψεις μεταξύ των νικητών που οδήγησαν σε συνθήκες με τους ηττημένους έναν προς έναν. Συνάμα όμως η Γαλλία και η Ιταλία προσέγγισαν τον Γκεμάλ. Σύντομα στο παιχνίδι αυτό ενεπλάκη και η Μπολσεβίκικη πλέον Ρωσία με τις συμφωνίες του Λένιν με τον Γκεμάλ.